Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα και εσείς θα επιλέξετε πράσινο φθορίτη, πορτοκαλί ασβεστίτη, ροζ χαλαζία και εγώ θα σας πω το πολύ σημαντικό, συμπατικό σας μήνυμα, έτσι, γιατί σίγουρα αυτά τα μηνύματα είναι από κάπου αλλού. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Πάρα πολύ ωραία, είμαστε έτοιμοι πανέτοιμοι να ξεκινήσουμε. Ανοίγουμε εδώ την πρώτη μας καρτούλα και τι βλέπουμε. Τι ωραία κάρτα που έχετε. Είναι μια κάρτα που την αγαπώ πάρα πολύ. Είναι η πρώτη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό. Βεβαίως δεν έχει αριθμό, έχει ας το πούμε, έχει τον αριθμό 0. Και είναι μία κάρτα που μιλά για καινούρια ξεκινήματα, γιατί ακριβώς έτσι ξεκινάει και το ταξίδι των Ταρό. Τουλάχιστον στη Μεγάλη Αρκάνα, έτσι, εδώ, με τον τρελό. Είναι λοιπόν πάρα πολύ όμορφο και πάρα πολύ σημαντικό το να έχουμε την δυνατότητα να κάνουμε στη ζωή μας καινούρια ξεκινήματα. Είναι από τις ελάχιστες κάρτες στην Ταρό που έχουν, που βάζουν ένα χρονικό πλαίσιο αν θέλετε, αναφέρεται στην εποχή που ακόμα διανύουμε, γιατί είμαστε στο Μάιο, αναφέρεται στην Άνοιξη λοιπόν, και ο αριθμός 0 είναι ο αριθμός των πάντων, η αρχή μάλλον των πάντων. Μία εξαιρετική κάρτα όπως σας είπα, γιατί κάτι ξεκινά. Μία μεγάλη περιπέτεια. Ένα ταξίδι, το οποίο μπορεί να είναι κυριολεκτικό, μπορεί να είναι μεταφορικό, δηλαδή να έχει να κάνει με το μέσα σας, να κάνετε ένα εσωτερικό ταξίδι και να πάρετε κάποιες πάρα πολύ σημαντικές αποφάσεις για τη ζωή σας. Γιατί ο τρελός μοιάζει πάρα πολύ, έτσι, με το σοφό τρελό που υπάρχει σε πολλές παραδόσεις. Λαϊκές παραδόσεις, σε πάρα πολλές χώρες του κόσμου. Γιατί δεν φοβάται τίποτα, δεν ελπίζει τίποτα και έχει και άγνοια κινδύνου. Μοιάζει πάρα πολύ με τα παιδιά. Επίσης, είναι ανοιχτός στα πάντα και λειτουργεί μόνο με το ένστικτό του. Ελεύθερο πνεύμα ο τρελός, δεν τον φυλακίζεις, ούτε εύκολα ούτε δύσκολα, δεν τον φυλακίζεις καθόλου. Και βεβαίως πολλές φορές η κάρτα μπορεί να μας καλεί να κάνουμε ένα άλμα πίστης. Να αφαιθούμε δηλαδή, με άλλα λόγια, στη ροή και να κάνουμε κάτι το οποίο το ένστικτό μας λέει κάντο. Μπορεί βέβαια γύρω να ακούμε όλα τα αντίθετα, δηλαδή μην το κάνεις και τι είναι αυτό που πας να κάνεις και όλα αυτά που συνήθως οι άνθρωποι μας μεταφέρουν, που δεν είναι τίποτε άλλο από τους δικούς τους φόβους, τις δικές τους ανασφάλειες και τις δικές τους αγωνίες. Αν λοιπόν θέλετε να κάνετε οποιοδήποτε καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας ή να κάνετε μια καινούρια επιλογή, και το μέσα σας φυσικά συμφωνεί μαζί σας, να το κάνετε και να μην ακούσετε κανέναν. Στο κάτω-κάτω ο καθένας μας
πρέπει να έχει την ευθύνη του εαυτού του και την ευθύνη των πράξεών του. Οπότε σας εύχομαι ολόψυχα αυτό το καινούριο ταξίδι ή ό,τι καινούριο ξεκινά στη ζωή σας να είναι υπέροχο. Για να δούμε τη δεύτερη καρτούλα μας, μάλιστα. Μία κάρτα που εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά, παιδιά, πολύ συχνά όμως, και είναι οι εραστές. Βεβαίως, στη συγκεκριμένη ταρό, η οποία είναι παμπάλαιη, είναι πάρα πολλών ετών, πρώτη έκδοση είναι του 1932, έχει μια διαφορετική απεικόνηση. Εκτός από το ζευγάρι, έχει επάνω και το Θεό Έρωτα, έτοιμο να ρίξει το βέλος του. Άρα, για κάποιους από εσάς, σίγουρα κάτι έρχεται στον ερωτικό σας τομέα. Μπορεί να μην είναι καινούριο, αλλά μπορεί για κάποιους φυσικά εννοείται να είναι καινούριο, έτσι. Για κάποιους όμως μπορεί να μην είναι καινούριο, μπορεί να είναι μία σχέση την οποία έχετε, αλλά κάτι άλλο θα γίνει, κάτι καινούριο έρχεται να προσθεθεί, μία πρόταση ίσως συγκατοίκησης ή ό,τι άλλο. Από εκεί και πέρα η κάρτα έχει και μία εντελώς διαφορετική ερμηνεία, γιατί πολλές φορές μιλάει για την σύγκρουση μεταξύ πάθους και συνείδησης. Παραπέμπει λοιπόν και αναφέρεται σε επιλογές και σε ηθικά διλήμματα. Σε αυτό το κομμάτι η αλήθεια είναι δεν μπορώ να σας προσφέρω πολύ μεγάλη βοήθεια, γιατί είναι προσωπική απόφαση του καθενός. Το μόνο που μπορώ να σας πω είναι ότι η κάρτα λέει ότι πρέπει να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας. Ένα και ένα δεύτερον, ότι όποια επιλογή και αν κάνετε, είτε είναι θετική είτε αρνητική, να ξέρετε ότι θα σας βοηθήσει στην εξέλιξή σας ως ανθρώπους, ώστε να περάσετε σε ένα επόμενο εξελικτικό στάδιο. Πάμε να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. Wow! Μία πολύ αγαπημένη κάρτα έχουμε εδώ, που είναι ο ήλιος, και ο ήλιος είναι μία από τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό. Φέρνει ευτυχία, φέρνει επιτυχία, φέρνει πρόοδο, φέρνει ανάπτυξη και πολλές φορές η κάρτα εμφανίζεται και μετά από μία δύσκολη περίοδο στη ζωή μας και έρχεται να φέρει αυτό το φως του ήλιου, τη ζεστασιά, τη ζωή. Χωρίς τον ήλιο φυσικά δεν θα υπήρχε ζωή στον πλανήτη μας. Ούτε και εμείς θα μπορούσαμε να υπάρχουμε, το ανθρώπινο είδος. Είναι μια εξαιρετική κάρτα, είτε αφορά τα επαγγελματικά σας, δείχνει προαγωγή, δείχνει ότι κάποιοι που μπορεί να μην εργάζεστε, μπορεί να βρείτε εργασία. Είναι πάρα πολύ καλή και οικονομικά, δηλαδή φέρνει και πλούτο η κάρτα, αλλά ο μεγαλύτερος πλούτος που φέρνει είναι η καλή υγεία. Και από εκεί και πέρα μπορεί να φέρει ό,τι θετικό επιθυμεί ο καθένας σας. Γιατί είναι και μία κάρτα που συνδέεται πάρα πολύ και με το γάμο και με τα παιδιά. Με τη γέννηση λοιπόν ενός παιδιού ή με τη σύλληψη ενός παιδιού. Σε κάθε περίπτωση λέω και πάλι ότι είναι μία κάρτα που φέρνει θετική σκέψη, πρόοδο, εξέλιξη, ανάπτυξη, επιτυχία. Και σας εύχομαι ολόψυχα όλα αυτά τα υπέροχα να έρθουν στη ζωή σας. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.